Τα κριτσίνια με πιπεριά φλωρίνης και μοτσαρέλα είναι πραγματικά εθιστικά. Ιδανικά για σνακ, κρασί ή ακόμα και για τραπέζι με φίλους. Δύσκολα μένεις μόνο στο ένα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste με την Αλμπίνα Πελοπίδα, το κοτέτσι του τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε αυτά τα υπέροχα κρατσανιστά κριτσίνια με πιπεριά φλωρίνης και μοτσαρέλα. Με υπέροχη γεύση, ένα απόλυτο σνακ. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα λίγα υλικά που θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια τριμμένη μοτσαρέλα, 4 πιπεριές ψητές σε άλμη, ένα αυγό και 2 φύλλα σφολιάτας. Αυτά είναι τα υλικά. Και επειδή η διαδικασία θα είναι πολύ γρήγορη, βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και για να ξεκινήσουμε, στρώνουμε ένα ταψί με αντικολλητικό χαρτί. Επίσης αυτό που χρειαζόμαστε είναι να χωρίσουμε αυγό σε κρόκο και ασπράδι, το οποίο το ασπράδι θα πάει για να αλείψουμε τα φύλλα, ένα μυστικό, και το κροκάδι θα πάει για να αλείψουμε τα κριτσίνια μας από πάνω. Χτυπάμε λιγάκι. Για να σπάσουμε τις σύνες. Έτοιμο. Πάνω στη ξύλινη επιφάνεια ρίχνουμε λίγο αλεύρι. Και ανοίγουμε το φύλλο μας, το οποίο τη συσκευασία έχω βγάλει από βράδυ, από κατάψυξη, και την έχω βάλει στη συντήρηση για όλη τη νύχτα, και λίγο πριν ξεκινήσω έβγαλα από το ψυγείο. Επίσης πάνω στο φύλλο λιγάκι αλευράκι και πρέπει να το ανοίξουμε όπως είναι το φύλλο, να το ανοίξουμε λιγάκι από τη μέση προς τα πάνω λιγάκι και από τη μέση προς τα κάτω λιγάκι. Επίσης από τη μέση φτιάχνω και το φάρδος λιγάκι, δεν χρειάζεται πολύ. Ωραία. Το ίδιο κάνω και με το δεύτερο φύλλο. Ρίχνουμε λίγο αλεύρι και κάνουμε το ίδιο. Από τη μέση λίγο προς τα κάτω. Ωραία. Και το ίδιο στο φάρδος. Και όπως είναι το φύλλο μας, όλο το φύλλο αλείφουμε με ασπράδι. Γιατί αυτό μυστικό. Όχι, δεν είναι μυστικό, θα σας πω. Λοιπόν, για να κολλήσει το τυρί και να μην βγαίνει όταν ψήνεται. Θα βγει λιγάκι βέβαια, αλλά εμείς θα κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Το ίδιο κάνω και με το δεύτερο φύλλο.
και τις άκρες. Έτοιμο και αυτό. Μοιράζω αυτό το φύλλο στα 2 ίσα μέρη. Είναι 42 εκατοστά και από 21 εκατοστά. Κοιτάμε αν το έχουμε κόψει. Εντάξει. Λοιπόν, το ίδιο και εδώ. Και πάνω σε ένα φύλλο εδώ βάζω τη μισή ποσότητα μοτσαρέλα. Τη μοιράζω με τα δάχτυλα ομοιόμορφα για να πάει παντού. Να μην βγαίνει προς τα έξω. Πάνω στο τυρί κόβουμε με τα δάχτυλα μικρά κομμάτια πιπεριά. Πάνω βάζουμε λίγο πιπέρι μαύρο, προαιρετικά, αν σας αρέσει, αλλά του δίνει μια γεύση πιο πικάντικη. Και λίγο αλάτι. Βάζουμε σκόρπια. Τυράκι. Και όπως είναι, το σκεπάζουμε με το φύλλο το άλλο από πάνω. Πιέζουμε λιγάκι με τα χέρια. Ωραία. Κόβω το φύλλο στη μέση, είναι 30 εκατοστά και από 15. Και όπως είναι το κάθε κομμάτι έχω μοιράσει από 2 εκατοστά λωρίδες και τις κόβω. Και τώρα αυτό που έχει μείνει είναι να παίρνουμε το κάθε κομμάτι, να το στρίβουμε 1, 2, 3 φορές και να τη βάζουμε στη λαμαρίνα. 1, 2, 3. Μία, 2, 3. Και το ίδιο κάνουμε και με το δεύτερο κομμάτι. Ένα, 2, 3. Ένα, 2, 3. Και 1, 2, 3. Μέσα στο κρόκο βάζω ελάχιστο νεράκι.
ανακατεύω. Και αλήφω κυρίως τα μέρη αυτά που είναι από πάνω. Έτσι. Για να πάρουν ένα ωραίο χρυσαφί χρώμα. Και ρίχνουμε από πάνω, προαιρετικά βέβαια, σουσάμε. Μπαίνουν στο φούρνο, στο μεσαίο ράφι, στους 200 βαθμούς για 20 λεπτά. Και βλέπουμε αν θα πάρουν ωραίο χρυσαφί χρώμα και θα ψηθούν καλά, τότε θα τα βγάλουμε. Αν όχι, θα τα αφήσουμε άλλα 5 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Πέρασε η ώρα. Και βγάζουμε. Δείτε τι φτιάξαμε πάλι. Και βάζω τη δεύτερη λαμαρίνα με μαύρο κούκι. Συνολικά μας πήρε 25 λεπτά, άρα βάζω 25 λεπτά. Δείτε την ομορφιά που φτιάξαμε. Δείτε. Και δείτε το τυρί πως λιώνει και κάνει κρακ. Δείτε πως είναι. Τελείωσε και ο δεύτερος χρόνος. Τη δεύτερη λαμαρίνα. Δείτε. Δείτε ομορφιά. Και ακούτε αυτό το κρακ. Καταπληκτικό. Ένα αριστούργημα. Ένα αριστούργημα. Αφού φτιάξαμε αυτό το υπέροχο σνακ, αυτά τα υπέροχα κριτσίνια, περιμένω να το φτιάξετε και εσείς και να μου γράψετε τις εντυπώσεις. Και εννοείται κόλλα 5 Αλμπίνα, κόλλα 5 Αλμπίνα και μπράβο σου και για στα χέρια μας. Πάμε να πούμε λίγα μυστικά ακόμα. Είδατε, με ελάχιστα υλικά φτιάξαμε ένα αριστούργημα. Ένα υπέροχο σνακ, το οποίο μπορείτε να το προσφέρετε στα πάρτι, να το έχετε μέσα σε μία γυάλα με καπάκι γυάλινη και να το έχετε για το πρωινό σας, για το απογευματινό σας καφέ, για βράδυ με λίγο γιαουρτάκι. Ένα σνακ το οποίο τρώγεται όλες τις ώρες και σε τραπέζι με κρασάκι, με τυράκια, είναι ό,τι πρέπει. Λοιπόν, τα μυστικά ποια είναι? Καταρχήν, είδατε ότι χώρισα το κροκάδι από το ασπράδι και σας είπα ότι με το κροκάδι αλείψαμε από πάνω τα κριτσίνια και το ασπράδι αλείψαμε το φύλλο για να κολλήσει το τυρί. Θα μου πείτε το τυρί κολλάει, οκ. Αλλά είδατε ότι υπήρχαν σημεία τα οποία δεν ήταν καλυμμένοι με τυρί, που σημαίνει ότι επειδή βάζαμε και την πιπεριά, έπρεπε να είναι λιγάκι να είμαστε πιο safe. Είδατε ότι δεν βγήκε τυρί πουθενά. Έχουν και πάρα πολύ ωραίο παρουσιαστικό από την άποψη ότι δεν έχουν διαλυθεί. Είναι όλα δηλαδή το ίδιο μεγέθος κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι ένα μυστικό με ασπράδι. Όταν θέλουμε κάτι να κολλήσει, χωρίς να έχει γεύση, κάνουμε το ασπράδι, αλήφουμε με ασπράδι. Γιατί ο κρόκος έχει μυρωδιά. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μυστικό. Το δεύτερο μυστικό είναι, αν ξεχάσατε να
βάλετε αλάτι και πιπέρι, έτσι όπως το έβαλα εγώ. Δεν πειράζει. Θα βάλετε αλάτι και πιπέρι μέσα στο κρόκο του αυγού και θα λείψετε με αυτό το αυγό, δηλαδή με αλάτι και πιπέρι, και θα είναι όπως πρέπει. Δεν χρειάζεται να είναι και πάρα πολύ αλμυρά, γιατί οι πιπεριές αυτές που είναι σε άλμη, είναι σε άλμη τελείως, είναι πάρα πολύ, πολύ αλμυρά δεν είναι, αλλά αλάτι έχω. Λοιπόν, επίσης, τι άλλο να πούμε. Μπορείτε να βάλετε όποιο τυρί θέλετε. Εγώ έβαλα μοτσαρέλα, γιατί η μοτσαρέλα ναι μεν κολλάει, αλλά δεν έχει ιδιαίτερη γεύση, έτσι είναι ουδέτερο τυρί, για να αναδείξουμε την πιπεριά. Τώρα, εσείς μπορείτε αντί για πιπεριά να βάλετε ελιές. Αντί ελιές μπορείτε να βάλετε λιαστές ντομάτες και ούτω καθεξής. Δηλαδή και το τυρί, βέβαια χρειάζεται να βάλετε τυρί το οποίο λιώνει. Εννοείται αυτό, γιατί αν δεν θα λιώνει δεν θα κολλήσει. Λοιπόν, επίσης αυτό που μπορείτε να κάνετε, αν τρώτε και δεν έχετε πρόβλημα, ας πούμε, λιπαρών κτλ. Στο κάτω φύλλο να λείψετε Φιλαδέλφια, δηλαδή τυρί κρέμα, να κολλήσουν οι πιπεριές και από πάνω μοτσαρέλα. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, με το ίδιο τρόπο θα κάνετε. Λοιπόν, νομίζω σας έδειξα άλλη μια πάρα πολύ καλή συνταγή, θα την αγαπήσετε, θα την προωθήσετε, θα δείξετε στις φίλες σας. Και αν φτάσατε μέχρι εδώ, περιμένω like, hype, εγγραφή, αν θέλετε και αν σας αρέσει το περιεχόμενο, και θα ήθελα να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους και τις φίλες σας. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσι, την Λίζα. Λοιπόν, και σας εύχομαι καλή εβδομάδα, να μου είστε καλά. Γεια σας.